Μαγείς, σήμερα θα σας δείξω κάτι πολύ ενδιαφέρον. Αυτός είναι ένας καφές, όπως βλέπετε, ένας καφέ κλασικός. Και έχει λήξει από το 2008 το πρωί. Καλά, δεν παίζει ρόλο. Και δείτε λίγο πως είναι μέσα. Φαίνεται ακριβώς όπως είναι. Ωραία, τώρα το τεστ είναι να πάμε και να ρίξουμε νερό. Να δούμε πως είναι. Περιμένετε. Ωραία παιδιά, έφερα νερό. Με το λάστιχο θα ρίξουμε. Διαλύεται. Όπα. Ωραία, stop. Κάτσε λίγο να φύγουν οι αφροί. Ωραία. Εγώ αυτό προσωπικά δεν θα το έπαιρνα ποτέ. Δείτε το. Ιου. Ωραία. Πείτε μου για πόσα ευρώ θα το πίνατε αυτό το πράγμα. Έτσι όπως είναι. Ακριβώς έτσι. Γράψτε στα σχόλια.